σήμερα θα ανέβουμε αυτό το μονοπάτι, το οποίο είναι ένα κομμάτι του Ε4, το οποίο περνάει μπροστά από το Μινωικό Νεκροταφείο στο Φουρνί. Ξέρουμε τι είναι τα Ε4 μονοπάτια? Πάμε να διαβάσουμε εκεί την ταμπέλα. Να διαβάσω. Ναι, για διάβασε. Το ευρωπαϊκό μονοπάτι Ε4 με αφετηρία του Γιβραλτάρ διασχίζει την Ισπανία, τη Γαλλία, την Ελβετία, τη Γερμανία, την Αυστρία, την Ουγγαρία, τη Βουλγαρία, την Ελλάδα και καταλήγει στην Κύπρο. Έχει συνολικό μήκος 10.450 χιλιόμετρα. Όπως όλα τα ευρωπαϊκά μονοπάτια χαρακτηρίζεται από το κίτρινο και μαύρο χρώμα. Στην Ελλάδα, ο ορισμός και η σήμανση του μονοπατιού είχε ανατεθεί στον Ελληνικό Ορειβατικό Σύλλογο. Στην Κρήτη ξεκινάει από το Καστέλι Χανιών, διασχίζει όλο το νησί και καταλήγει στην κάτω Ζάκρο στο Λασίθι. Σκοπός είναι η ανάδειξή του για άθληση, αναψυχή, αγροτουρισμό και οικοτουρισμό, καθώς επίσης και η ενίσχυση της περιβαλλοντικής συνείδησης μέσα από την καταγραφή των σημαντικότερων περιβαλλοντικών προβλημάτων των περιοχών που διασχίζει. Ανεβαίνοντας στο μονοπάτι θα δούμε δεξιά και αριστερά ταμπέλες, οι οποίες δίνουν πληροφορίες για τα είδη που συναντάμε εδώ, φυτά και ζώα. Επίσης θα δούμε δύο στοιχεία πολιτισμού, ένα μικρό κτίσμα το οποίο δεν σας λέω πώς λέγεται, για να δω αν ξέρετε όταν φτάσουμε εκεί, και στο τέλος του μονοπατιού, στο δεξί μας χέρι, θα δούμε ένα μινωικό νεκροταφείο του Φουρνί, για το οποίο θα έχουμε κάποιες πληροφορίες. Οπότε ξεκινάμε. Δεξιά και αριστερά βλέπουμε ταμπέλες, τις διαβάζουμε και έτσι παίρνουμε πληροφορίες για τη βιοποικιλότητα της περιοχής. Πολυετές. Ποιο είναι? Η ρίγανη. Είναι ρομαντικό πολυετές, ηθαγενές και θαυμνώδες φυτό της Μεσογείου και της Κεντρικής Ασίας. Στην Ελλάδα είναι αυτοφυές. Ανθίζει κατά τους μήνες Μάρτιο και Απρίλιο. Βρίσκεται συνήθως σε ανοίγματα δασών, σε ορεινές ή βραχώδεις περιοχές. Τα άρθια έχουν χρώμα ρόδινο προς μενεξεδί και έχουν ευχάριστο άρωμα. Η συλλογή της ρίγανης γίνεται κατά την ανθοφορία του φυτού. Χρησιμοποιείται ευρύτατα στη μαγειρική, τη φαρμακευτική και την αρωματοποιία. Ναι, να διαβάσω εγώ. Ναι. Είναι νυχτόβιο αμφίβιο και τρέφεται με οποιοδήποτε μικρό ζώο κινείται. Πέφτει σε χειμερία ανάρκη και αμέσως μετά πηγαίνει σε υγρό περιβάλλον όπου και πολλαπλησιάζεται. Η ασθενική, μερικοί όλες οι ηλικές φωνάζοντας ενώ στηρίζονται από στενά τους πόδια. Τα θηλυκά γεννά περίπου 5.000 αυγά υπό μορφή μακριού κοζονιού και τα ασθενικά τα χορμοποιεί. Οι γυρίνοι εκολάφτονται μετά από 12 μέρες, αλλά ο χρόνος που χρειάζονται για να αναπτυχθούν και να δικαιωθούν είναι περίπου 3 μήνες. Μάνα και κόρη το ίδιο όνομα έχουν. Δέρνουν τη μάνα και αρμέγουν την κόρη. Τι είναι? Μάνα και κόρη, κατσίκα. Πρόβατα. Μάνα και κόρη, Όρνιο. Προβατήλα. Περιμένετε. Αρμέγουν. Θα ξαναπώ. Ειδικά δεν φαίνεται το αρμέγουν το. Μάνα και κόρη το ίδιο όνομα έχουν. Δέρνουν τη μάνα και αρμέγουν την κόρη. Κατσίκα. Προβατίνα. Τι? Το έχουμε πει. Δέρνουν τη μάνα. Ελιά. Αρμέγουνε. Εκεί μετάσταση, το οποίο σημαίνει στρατιωτικό κατάλημα. Στα βυζαντινά χρόνια τη λέξη μητάτο την έλεγαν με την έννοια του προσωρινού καταλήμματος. Σήμερα η λέξη μητάτο σημαίνει το κατάλημα του βοσκού. Μητάτα μπορούμε να συναντήσουμε σχεδόν σε όλα τα ορεινά χωριά των Ρωμών, Χανίων και Ρεθύμου, ιδιαίτερα στα χωριά του Ψιλορίτη, των Λευκών Ωραίων, ακόμα και στις λεγόμενες χανιώτικες μεδάρες. Στο λόγο Φουρνί, ανάμεσα στις άνω και κάτω Αρχάνες,
ανακαλύφθηκε το σημαντικότερο νεκροταφείο της προϊστορικής Κρήτης, το οποίο αποτελεί ένα από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους της Κρήτης. Ο λόφος Φουρνή περιορίζει τη μικρή πεδιάδα των Αχαρνών στα βορειοδυτικά, αλλά δεν αποτελεί τμήμα του Γιούχτα, καθώς χωρίζονται από μια βαθιά χαράδρα. Η ετυμολογία της ονομασίας Φουρνή προέρχεται από τη λέξη φούρνος και είναι πιθανόν ότι σχετικά με την εκφορική κατασκευή του χαλωτού τάφου Α. Η μεγάλη διάρκεια χρήση των τάφων 2400 με 1200 π.Χ. και το πλοίο των τερισμάτων καθιστούν το Φουρνί ένα από τα σημαντικότερα νεκροταφεία στον Αιγαιακό τόπο. Οι παλαιότερες ταφές ξεκινούν την 3η χιλιετία π.Χ., ενώ κάποιοι τάφοι χρησιμοποιήθηκαν για μακρότερο χρονικό διάστημα 2000 π.Χ. με 1350 π.Χ. Από τα οικοδομήματα που έχουν αποκαλυφθεί μέχρι τώρα τα περισσότερα είναι ταφικά, ενώ κάποια από αυτά έχουν χαρακτήρα εκκλησιαστικό και κοσμικό.